Η ρύπανση των υδάτων αναφέρει την εισαγωγή επιβλαβών ουσιών, συχνά ως αποτέλεσμα ανθρώπινων δραστηριοτήτων σε αδεάτρινα σώματα, καθιστώντας τα κατάλληλα για χρήση. Η σημασία αυτού του ζητήματος είναι πολλαπλή. Στον πυρήνα του, το νερό είναι απαραίτητο για όλες τις μορφές ζωής. Με την αυξανόμενη ρύπανση, θέτουμε σε κίνδυνο όχι μόνο τα υδάτινα οικοσυστήματα, αλλά και την ίδια την υγεία μας και τη βιωσιμότητα των οικονομιών μας, που βασίζονται στο καθαρό νερό για μυριάδες σκοπούς, από τη γεωργία έως τη βιομηχανία. Οι κύριοι ένοχοι είναι συνήθως τα βιομηχανικά απόβλητα, τα οποία συχνά περιέχουν βαρέα μέταλλα και τοξικές χημικές ουσίες. Η γεωργία επίσης συμβάλλει σε αυτό μέσω της απορροής φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων. Στη συνέχεια, υπάρχουν ανεπεξέργαστα λίμματα που μπορεί να εισάγουν παθογόνους μικροοργανισμούς. Επιπλέον, ατυχίες όπως οι πετρελαιοκυλίδες και το πανταχού παρόν ζήτημα των πλαστικών αποβλήτων επιδεινώνουν περαιτέρω την κατάσταση. Για την υδρόβια ζωή, η μόλυνση οδηγεί σε μειωμένα επίπεδα οξυγόνου, επηρεάζοντας τα ψάρια και άλλα είδη. Οι τοξικοί ρήποι μπορούν επίσης να οδηγήσουν σε βιοσυσσόρευση, όπου οι τοξίνες συσσωρεύονται στην τροφική αλυσίδα. Για τους ανθρώπους, η κατανάλωση μολυσμένου νερού μπορεί να προκαλέσει ασθένειες που κυμαίνονται από γαστρεντερικά προβλήματα έως πιο σοβαρές καταστάσεις όπως η χολέρα. Επιπλέον, η μακροχρόνια έκθεση σε μολυσμένο νερό μπορεί να οδηγήσει σε αναπτυξιακά και αναπαραγωγικά προβλήματα. Μια πολύπλευρη προσέγγιση είναι ζωτικής σημασίας. Στην πρώτη γραμμή, έχουμε εγκαταστάσεις επεξεργασίας λιμάτων που έχουν γίνει πιο προηγμένες στο φιλτράρισμα των ρήπων. Οι βιώσιμες μέθοδοι καλλιέργειας μειώνουν την ποσότητα των χημικών ουσιών που εισέρχονται στο νερό μας. Νέες τεχνολογίες, όπως η νανοτεχνολογία, υπόσχονται την απομάκρυνση ακόμη και μικροσκοπικών ρήπων. Επιπλέον, οι κοινοτικές πρωτοβουλίες παίζουν καθοριστικό ρόλο, δίνοντας έμφαση στις πράσινες υποδομές για τη μείωση της ποσότητας της απορροής και τον περιορισμό των ρήπων. Η ευαισθητοποίηση και οι μικρές δράσεις είναι πολύ σημαντικές. Τα απλά μέτρα περιλαμβάνουν τη μη απόρριψη λαδιών ή χημικών ουσιών στην αποχέτευση, τη μείωση της κατανάλωσης πλαστικού και τη διασφάλιση ότι χρησιμοποιούνται μόνο ασφαλή προϊόντα στους κήπους και των καζών. Η υποστήριξη της νομοθεσίας που προωθεί το καθαρό νερό και η συμμετοχή σε εκδηλώσεις καθαρισμού της κοινότητας έχουν επίσης σημαντικό αντίκτυπο. Απολύτως, τεχνολογίες όπως τα βιοφίλτρα που χρησιμοποιούν φυτά και μικροοργανισμούς για τον φυσικό καθαρισμό του νερού, τα προηγμένα συστήματα μεμβρανών για αφαλάτωση και καθαρισμό, ακόμη και η χρήση μη επανδρωμένων αεροσκαφών και τεχνητής νοημοσύνης για την παρακολούθηση της ποιότητας του νερού και την ανίχνευση της ρύπανσης, αποτελούν ελπιδοφόρες προοπτικές. Είναι μια τεράστια πρόκληση, αλλά με συνδυασμένες παγκόσμιες προσπάθειες μπορεί να κερδιθεί. Η πιο κρίσιμη αλλαγή που χρειαζόμαστε είναι η παγκόσμια αναγνώριση της αξίας του καθαρού νερού, που θα οδηγήσει σε βιώσιμες πρακτικές σε όλους τους τομείς, από τις βιομηχανίες μέχρι τα μεμονωμένα νοικοκυριά.